Γεια χαρά φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο review από το Heroes for a Day. Είμαι ο Αργύρης και σήμερα σας έχω, μετά από λίγο καιρό, Power Rangers. Όλοι γουστάραμε όταν ήμασταν μικροί τους Power Rangers, τους πολύχρωμους αυτούς ήρωες με τα spandex και τα όπλα και τα Zord και τα λοιπά. Εδώ έχουμε τον κόκκινο Ranger από την σειρά Power Rangers Time Force. Πολύ ωραίο κουτί, έτσι να ρίξουμε μια πρώτη ματιά, μινιμαλιστικό, με το κλασικό σχέδιο που έχουν όλα τα κουτιά του Lightning Collection από τη Hasbro, έτσι με το κράνος έτσι του εκάστοτε ήρωα που συνεχίζει και από εδώ. Κάτω τίποτα, πάνω απολύτως τίποτα, εδώ πάλι η ζωγραφιά με το κράνος και πίσω η φωτογραφία του προϊόντος, έτσι, της φιγούρας, πάρα πολύ ωραία, φαίνεται έτσι πολύ ηρωική. Τίποτε άλλο από το κουτί, πραγματικά έτσι μ' αρέσει πάρα πολύ. Είχα ενθουσιαστεί που βγήκε ο Wes σε φιγούρα γιατί ήταν και ωραία σεζόν το Time Force και ο συγκεκριμένος ήταν από τους αγαπημένους μου κόκκινους Rangers. Δεν μένει να δούμε κάτι άλλο, πάμε να τον ανοίξουμε, να δούμε και πως είναι μέσα. Και ορίστε ο κόκκινος Time Force Ranger έξω από το κουτί του και καλώς φαίνεται. Εντάξει, δεν είναι κάτι για να ενθουσιαστείτε κιόλας, αλλά πιστεύω είναι ok σε πρώτη φάση, με μια πρώτη επισκόπηση. Για να τον δούμε. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως το design καλό, έτσι, και με πολλά και ωραία σημεία, έτσι, πώς να το πω, το scalp φαίνεται ωραίο πάνω στη φιγούρα, το κράνος μου αρέσει πολύ, έχει ένα απλό κόκκινο χρώμα, δεν έχει τίποτα το εξαιρετικό, θα ήθελα δηλαδή να έχουν βάλει περισσότερη ωραία ποιότητα, να το πω έτσι, στην μπογιά, αλλά το design φαίνεται ωραίο, σας λέω, ειδικά το κράνος, έτσι, πολύ καλό και για τα δεδομένα. Λοιπόν, μ' αρέσει πολύ το design της στολής και γενικότερα έτσι εκείνη η σεζόν των Power Rangers τη θεωρώ έτσι από τις καλύτερες και ως ιστορία και ειδικά με τον χαρακτήρα του Wes, γιατί είχε να κάνει με το πεπρωμένο και κατά πόσο μπορούμε να αλλάξουμε τη μοίρα μας. Η ομάδα εκείνη των Power Rangers είχε έρθει από το μέλλον και ο Wes ήταν κάποιος πρόγονος του original κόκκινου Ranger από το μέλλον και πάλευε και εκείνος έτσι να αλλάξει τη μοίρα του, να κάνει ό,τι μπορεί. Πάντα βέβαια έτσι στο family friendly πλαίσιο των Power Rangers, αλλά γενικώς ωραίο concept και ωραίος χαρακτήρας ο Wes του Jason Font. Άμα τον φέρνανε και σε κανένα τέτοιο, σε κανένα convention εδώ στην Ελλάδα, όπως είχαν φέρει και τον Steven Cardenas, θα ήταν πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, δεν λέω κάτι, απλώς για όποιον ενδιαφέρεται να ακούσει, έτσι, διαβάστε το δωμάτιο, ας πούμε. Λοιπόν, η φιγούρα καλή, το design ωραίο, και να δούμε πώς δουλεύει η άρθρωση εδώ. Λοιπόν, κεφάλι στριβή γύρω-γύρω, πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε butterfly joint στον ώμο, ανεβαίνει μέχρι επάνω, κατεβαίνει μέχρι κάτω, έχει κίνηση μέσα και έξω, φαίνεται ωραίο. Γενικώς μέχρι τώρα έτσι φαίνονται καλής ποιότητας οι συνδέσεις, περιστρέφεται και γύρω-γύρω. Έχουμε εδώ στον δικέφαλο περιστροφή, πολύ ωραία. Διπλό joint στον αγκώνα, μόνο που θέλει λίγη προσοχή. Γενικώς δεν ξέρω, νιώθω σαν να πιάνω πολύ μαλακό πλαστικό. Δεν ξέρω αν άλλαξε η ποιότητα του πλαστικού στις φιγούρες, θα σας γελάσω. Νιώθω σαν να είναι πολύ μαλακό, σαν να είναι ένα βήμα πριν το εύκαμπτο. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μέχρι στιγμής ωραία, περιστροφή στον καρπό, λυγίσμα μέσα, λυγίσμα έξω, πολύ καλά. Έχουν φτιάξει και όλα στα δάχτυλά του σαν να τραβάει τη σκανδάλη, σαν να έχει το δάχτυλο στη σκανδάλη. Πάμε τώρα στο τόρσο.
Έχουμε εδώ ωραίο up crunch, όπου σκύβει κάτω, ελαφρώς προς τα πίσω, περιστρέφεται. Έχουμε άρθρωση ακριβώς πάνω από τη ζώνη, εκεί, που σκύβει πολύ. Σηκώνεται προς τα πίσω και σε συνδυασμό κιόλας με το πάνω μέρος του θώρακα μπορεί να κάνει μια κίνηση πολύ μεγάλου εύρους. Ορίστε. Τέντομα και σκύψιμο αντιστοίχως. Λοιπόν, μισό λεπτό. Εκεί. Πάμε στα πόδια. Σηκώνεται μέχρι εκεί το πόδι. Πίσω δεν πάει ιδιαίτερα, πρέπει να ανοιχτεί πάρα πολύ για να κινηθεί προς τα πίσω. Στο μπούτι έχουμε περιστροφή, σουιβελάκι, διπλό joint στο γόνατο. Κινείται πολύ ωραία, φτάνει μέχρι πάνω, πάρα πολύ καλά. Σε αυτό το πόδι δεν ξέρω, έχει κολλήσει το σουιβελάκι της περιστροφής. Σε αυτό όμως το πόδι λειτουργεί μια χαρά. Και φυσικά στον αστράγαλο που πάει πάνω και κάτω, λυγίζει προς τα μέσα και λυγίζει προς τα έξω για έξτρα κινητικότητα, έτσι, και άνεση. Λοιπόν, η άρθρωση είναι στάνταρ και φαίνεται καλής ποιότητας. Μ' αρέσουν τα joints. Και μέχρι στιγμής, έτσι, είναι ικανοποιητικό για τα λεφτά του, έτσι, και για την ποιότητά του. Είπαμε, είναι Hasbro. Κάτι άλλο που θα ήθελα να δείξω είναι αυτό που είπα πριν, ότι μου αρέσει πολύ το design της στολής γενικότερα. Και εδώ, σε αυτό το σημείο που έχουν το Morpher πάνω στο γάντι, νομίζω ήταν ίσως η πρώτη σεζόν, η πρώτη στολή, η πρώτη Rangers, να το πω έτσι, που το είχαν έτσι. Καθώς επίσης και το design του κράνους, όπου έχει μαύρο μπροστά και το visor είναι στα χρώματα του κάθε ήρωα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ήταν πολύ ωραία εμπνευσμένες οι στολές. Βέβαια σε αυτό δεν είναι οι Power Rangers, είναι το αντίστοιχο Super Sentai, οπότε οι Ιαπωνέζοι κάνανε καλή δουλειά. Λοιπόν, εκεί με τη φιγούρα, και αφού τελειώσαμε με τη φιγούρα, πάμε να δούμε τα αξεσουάρ. Λοιπόν, καταρχάς, έχουμε αυτό εδώ το κεφάλι. Είναι το κεφάλι του Wes, έτσι, με το μαλάκι εδώ, που ήταν λίγο τέλη 90s, αρχές 2000, συγκεκριμένα 2001. Δεν ξέρω, πείτε μου εσείς τη γνώμη σας αν μοιάζει στον Jason Font, αλλά φαίνεται καλό sculpt, ωραίο. Μ' αρέσει, θυμίζει δηλαδή, τουλάχιστον για μένα. Έχουν κάνει καλή δουλειά εδώ. Λοιπόν, τι άλλο. Αυτά τα δύο Chrono Sabers, που ήταν τα στάνταρ όπλα των Power Rangers σε Time Force. Πολύ ωραία, έτσι, σπαθιά, τα οποία ενώνονται κιόλας για να σχηματίσουν ένα διπλό ξύφος. Και μαζί με αυτό έρχεται και αυτό το εφέ από εύκαμπτο πλαστικό, το οποίο λογικά μπορείτε να το προσαρμόσετε έτσι, κάπως έτσι, για να αναπαραστήσετε κάποια σκηνή δράσης. Φαίνεται πολύ ωραίο, μ' αρέσει. Λοιπόν, έχουμε ακόμα ένα ζευγάρι γροθιές. Αυτή είναι εδώ την κλειστή γροθιά, τη σφιχτή, και αυτή τη γροθιά με thumbs up. Ωραία. Και αυτό το Chrono Blaster, το οποίο, fun fact, ήταν αποκλειστικό μόνο για τους Power Rangers, την αμερικανική εκδοχή δηλαδή που έγινε adaptation. Το original Super Sentai δεν είχε αυτό το όπλο στη σειρά. Νομίζω λέγονταν Time Ranger ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εδώ τον βάλαμε και σε μια δυναμική πόζα. Μέχρι στιγμής καλά στέκεται, αλλά θέλει λίγο δουλίτσα. Δεν είναι εύκολο, ας πούμε, να τον στηρίξετε. Και επανέρχομαι στο θέμα που είπα πριν, ότι αισθάνομαι ότι το πλαστικό έχει γίνει πολύ πιο εύκαμπτο. Όταν λυγίζετε τις αρθρώσεις, π.χ. στον αγκώνα ή στο γόνατο, νιώθω ότι ενώ είναι καλές, θέλει πολύ προσοχή, γιατί μου φαίνεται το είδος του πλαστικού πολύ περίεργο. Πολύ, όχι τόσο
στιβαρό, ως ποιότητα, όχι η ίδια η κλείδωση, το πλαστικό, ως υλικό. Λοιπόν, επίσης κάτι άλλο, θα έπρεπε να κρατάει λίγο καλύτερα το μπλαστεράκι, δηλαδή δεν χωράει το χέρι του για να κάτσει σωστά. Από την άλλη βέβαια τα Chrono Sabers τα κρατάει μια χαρά, μπορείτε δηλαδή να τον φτιάξετε όπως θέλετε. Τώρα από εκεί και πέρα προσοχή στη στήριξη που θα έχει όταν τον ποζάρετε. Μέχρι στιγμής όμως είναι decent. Ωραία. Και να είμαστε λοιπόν στα τελικά συμπεράσματα. Αν δεν σας αρέσει ο χαρακτήρας του Wes από τη συγκεκριμένη σειρά Power Rangers, δεν νομίζω ότι η φίγουρα θα σας ενθουσιάσει. Είναι decent, έχει καλές αρθρώσεις, δεν μ' αρέσει όμως η ποιότητα του πλαστικού και ίσως να μπορούσαν να έχουν κάνει λίγο καλύτερη δουλειά με το paint job. Το κράνος ωραίο, το sculpt ωραίο, μπορείτε να δείτε δηλαδή τις τσακίσεις της στολής πίσω εκεί στην πλάτη, το φερμουάρ νομίζω μπορεί να το είδατε πριν και έχει καλό design, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή λες και η Hasbro εφόσον άρχισε να παίρνει τα πάνω της με τις φιγούρες σαν να αρχίζει να βαριέται, δεν ξέρω. Ελπίζω πως όχι, γιατί το franchise των Power Rangers είναι τεράστιο και μπορούμε να περιμένουμε πολλά πράγματα από τη Hasbro όσον αφορά αυτές τις σειρές. Θα είναι κρίμα δηλαδή να πέσει ποιοτικά. Τώρα τι να πω, εντάξει, δεν είμαι απογοητευμένος τόσο, γιατί αφενός την ήθελα τη φιγούρα καιρό, αφετέρου ξέροντας ότι είναι Hasbro, είναι εντάξει για τα λεφτά της και για την ποιότητά της, αλλά δεν πιστεύω ότι είναι πλήρως ικανοποιητική, τουλάχιστον ποιοτικά. Σχεδιαστικά ναι, είναι. Λοιπόν, αυτά και από μένα. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο με κάτι άλλο, με κάποια ωραία φίγουρα. Μέχρι τότε μπορείτε να μας κάνετε like στα βίντεό μας αν σας αρέσουν, να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και να ειδοποιήσετε όποτε βγαίνει καινούριο βίντεο, να σχολιάζετε ό,τι θέλετε κάτω από τα βίντεο, να μας ακολουθείτε στη σελίδα μας στο Facebook. Μπορείτε επίσης να βλέπετε τα βίντεο και στο monkeybros.gr. Αν σας αρέσει η φωνή μου και θέλετε να με ακούτε να φύγουμε top 10 με pop κουλτούρα, μπορείτε να επισκεφτείτε και το κανάλι nerdpop.gr και θα τα πούμε την επόμενη φορά. The Heroic continues.